με λατρεύει, καθώς είναι άρρωστη και θα πάρω εγώ τη θέση της. Λοιπόν, έχουμε πολλές ειδήσεις σήμερα, κυρίως πολιτικά, καθώς πήραμε τη νέα δόση, αλλά υπήρξαν πολλές περιπλοκές, υπήρξαν διάφορες καταλήψεις, Συγγνώμη. Ναι, συνεχίζουμε. Ας δούμε το επόμενο βίντεο που είναι... Όρισε. Κύριε Στυπούδη. Θυμήσου και Κύριε Νικολάου. Τι κάνετε? Γεια σας κύριε Νικολάου μου, τι κάνετε? Πώς περνάτε? Ναι, είμαστε ζωντανά. Τι δουλειά έχετε? Συγγνώμη, αλλά είμαστε ζωντανά. Να πούμε μετά στο διάλειμμα να ψήσω καφεδάκι. Όχι, δεν πειράζει. Όχι, πείτε λίγο γρήγορα όμως, επειδή περιμένουμε να πέσει το βίντεο. Γεια σας. Έχω έρθει για την εκπομπή της κυρίας Στεφανίδου. Ναι, όμως η εκπομπή είναι 2 ώρες μετά. Έκανα λάθος. Άλλαξε η ώρα και δεν πρόλαβα να τον γυρίσω. Πες, τι δουλειά έχεις στη Στεφανίδου? Τι δουλειά έχετε στην κυρία Στεφανίδου? Με έχουν καλέσει. Για ποιο πράγμα, έχετε κάποιο πρόβλημα με τη Ρεβέκα? Δεν θυμάστε, σας παρακαλώ. Τι είναι αυτό που λέμε στην εκπομπή? Δεν θυμάστε που άνοιγα εκείνο το πάρκινγκ πάνω στην Ακρόπολη? Πάνω στην Ακρόπολη. Δεν σας έδωσαν την έγκριση? Όχι, πήρα την έγκριση. Τι είναι αυτό? Πήρα την έγκριση και θα το ανοίξω όντως και ήρθα να διαφημιστώ. Εσείς? Γιατί Τι μιλάτε? εννοείτε, δεν μπορώ... Συγγνώμη, αλλά είμαστε... Θέλετε να τα πούμε μετά γιατί είμαι ζωντανά ή όχι? Κοιτάξτε, θέλετε να πούμε μετά, δεν έχω πρόβλημα, αλλά εμένα μου αρέσουν πολύ τα φλάτα. Δηλαδή, μιας και ήρθα δηλαδή. Τι κάνετε? Μιας και ήρθα δηλαδή. Γεια σου αγόρι μου, τι κάνεις? Καλά, καλά. Ρεβέκα. Η Ρεβέκα. Κυρία Ρεβέκα, σας παρακαλώ, ελάτε, καθίστε κυρία Ρεβέκα. Είναι η γυναίκα σας, γιατί είχε πρόβλημα να βγει? Δεν είναι η γυναίκα μου, ο άντρας μου. Παρακαλώ, καθίστε εδώ. Ρεβέκα, έλα. Κανονικά θα έβγαινε μετά στην κυρία Στεφανίδου. Αλλά αφού είναι έτσι τόσο όμορφη σήμερα, δίκαια. Έλα αγάπη μου, έλα. Βάλε μας διαφημίσεις, τι θα γίνει εδώ αυτή? Τι να την κάνω, πρέπει να την πάρω. Ακόμα έχουμε 5 λεπτά Ναι, είναι. και που λέτε, λοιπόν, είχαμε διάφορες καταλήψεις σήμερα. Βγήκανε στην οδό Θηβών και έκλεισαν τον δρόμο. Κυρία Νικολάου, την πείσατε τελικά? Ελάτε, μιας και ήρθατε, καθίστε, σας παρακαλώ, καθίστε. Ελάτε κύριε Ρεβέκα. Χαίρετε, είμαι η κυρία Γιούση Ντανιέλα. Είδες, με κάνετε τέλος. Αν και η κυρία Νικολάου με μπερδεύει συνεχώς με την κυρία Στεφανίδου. Η Ρεβέκα, το διαμάντι μου. Κάνε ερωτήσεις. Λοιπόν, για πες μου, τι υπήρξε, τι πρόβλημα υπήρξε ή όχι, κανένα? Κανένα πρόβλημα. Πώς θα το ονομάσεις το πάρκινγκ? Ρεβέκα. Είναι πολύ ερωτευμένη. Με νέων γράμματα, Ρεβέκα. Με 2 κάπα. Πολλοί το γράφουν με 1. Την Όχι, αγαπάμε. Ρεβέκα. Ρεβέκα. Το χριστιανικό, Ρεβέκα. Πότε γιορτάζεις, καμάρι μου? Υπάρχει ένας έρωτας μεγάλος. Δεν μιλάει η Ρεβέκα. Είστε από άλλη χώρα, κύριε Ρεβέκα? Είναι κοφάλαλη, μωρή. Είστε από την Πολωνία. Από πού? Πώς σας λένε? Ρεβέκα? Γκουιζντάλα. Λοιπόν, θέλετε να μας πείτε... Την αγαπάτε πολύ? Την αγαπώ πάρα πολύ. Όμως, από ό,τι ξέρουμε, έχει κάνει αλλαγή φίλου η κυρία Ρεβέκα. Πώς σας λέγανε πριν, κύριε μου? Παππού, εδώ δικό μου αδελφός, Βλαντίμιρ. Εδώ στο σπούδασμα, Βλαντίμιρ. Πάλι Βλαντίμιρ. Με το γάμο. Κρυώνεται! Όχι, Δεν κρυώνεται! όχι καθόλου. Σίγουρα δεν κρυώνεται! 지린 뭐뭐 치찬치리 콩콩나 지린 또래야 깡콩 암복치 케이크 케이크. Για τους ηλικιωμένους που προτιμούν να μένουν μόνοι, υπάρχει το κόκκινο κουμπί. Πατώντας το σε περίπτωση κινδύνου, ειδοποιείται τη μη κυβερνητική οργάνωση Γραμμή Ζωής που στέλνει άμεσα βοήθεια. Πρόσφερε το κόκκινο κουμπί σε όσους το χρειάζονται. Ακούστε τώρα το καινούριο μου τραγούδι,
κυρία Ρεβέκα. Έγινε σε μωρή. Αυτό που να κάνει σπίτι, μωρή. Ζώνη μου τη ζώνη, πόσο σε θέλω. Έγινε σε μωρή, ζώνη μου τη ζώνη. Κυρίως τι πούδε, κυρίως τι πούδε. Γράφει, κυρίως τι πούδε. Λοιπόν, γυρίσαμε από τις διαφημίσεις, κυρίες και κύριοι, και είναι κοντά μας η κυρία Νικολάου μαζί με τη σύζυγός της, η κυρία Ρεβέκα. Ορίστε κυρία, μιλάει και τα πολωνικά, δεν μπορώ να καταλάβω. Τι είπες, μάτια μου? Η κυρία Πιο δυνατά, πιο δυνατά. Πείτε μου λίγο για το γάμο σας, πώς δέχτηκε εδώ να γίνει. Εσείς ήσασταν που παντρευτήκατε στην Τήλο, έτσι δεν είναι? Εμείς ήμασταν. Ναι. Κοιτάξτε, Σας όταν- πάντρεψε, ποιος σας πάντρεψε? Όταν Ο την κύριος γνώρισα. Ιερώνυμος. Ναι, ο ίδιος. Όταν γνώρισα τον Ανδριάν, ήταν... Ακόμα δεν μπορώ να το μάθω ματάκια. Συγγνώμη, σας ενοχλεί να σας λένε Άντριου, είστε πλέον Άντριου, Ρεβέκα? Ανδριάν. Όχι, λέω πώς γνωριστήκαμε, πώς είναι Ανδριάν. Άντριου ήταν. Γνωριστήκαμε, τον ερωτεύτηκα. Και μετά μου είπε ότι δεν είναι ζωή αυτή για εκείνον και ότι δεν του ταιριάζει το χούι μου το είχε πει κιόλας. Ότι... Χούι τι σημαίνει κύριε? Κρατήσω αγάπη μου, όταν κάτι τέτοιο μου λέει σπίτι. Λοιπόν και μου λέει δεν θέλω χούι, μου λέει θέλω τσίπα. Τσίπα, λέω τσίπα, θέλεις Ότι τσίπα δεν θα είχατε πάρουμε. τσίπα επειδή ήσασταν... Όχι, εννοεί θέλει τσίπα. Τι είναι το τσίπα, δεν μπορώ να καταλάβω. Θέλει σύστο. Συγγνώμη, Πίτσκα, μπορείτε τσίπκα. να μιλάτε τέτοιες λέξεις Εγώ το λέω σαν. Και θέλει τέλος πάντων γυναικείο όργανο και λέω εντάξει. Θα σε πάω στους καλύτερους γιατρούς, θα σε εγχειρήσουνε, Ρεβέκα αγάπη μου, έτσι δεν έχω. Και όντως, δηλαδή αφού έγινε γυναίκα. Πείτε μου όμως για την νέα σας επιχείρηση, δηλαδή έχουν αρχίσει, τα πρώτα αμάξια έχουν φτάσει στο πάρκινγκ, είναι παρκαρισμένα πρέπει να μου πείτε. Είναι παρκαρισμένα, έχουν κόψει εισιτήριο. Είναι, αν θα μπορώ να Συγγνώμη κυρία Νικολάου να σας διακόψω. Έχουμε το πρώτο ένικο της κυρίας Νικολάου, το που πάρκαρε. Ποιος είναι? Ο κύριος Γιούση. Ήτανε ο που νόμιζε ότι είχε αποτύχει στις εξετάσεις και τελικά είχε πέρασε, περάσει. ναι, είχε μπράβο, περάσει, συγχαρητήρια του, Ο κύριος Ζεφ. Για πείτε μου όμως, πείτε μου κάτι άλλο. Λοιπόν, τι να σου πω να σου πω για το γάμο ή να σου πω για την επιχείρησή μου? Αυτό που είναι πιο πλασάρικο. Πείτε μου για το γάμο σας, γιατί είναι θέμα που ενδιαφέρει. Είναι δύο γυναίκες οι οποίες έχουν παντρευτεί. Είναι ερωτευμένες. Αγαπιούνται κυρίες και κύριοι. Ναι. Λοιπόν, αυτό θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα στην εκπομπή, αν και τυχαία. Αλλά αυτό ήταν εδώ. Μετά είναι η Τατιάνα, δεν ξέρω αν θα πάει. Τι έγινε κυρία Χαψονίδα μου στην πούδα μου? Λοιπόν, εμείς θα σας Παίρνεις επειδή αφήσουμε δεν φλέρταρε. για σήμερα. Την επόμενη φορά θα είναι... Τι είναι, Ρεβέκα? Την επόμενη φορά